Σήμερα είδες ότι είμαι κάποιος άλλος, κι όταν ήρθε ο καιρός για μας τους δυο να κοιτάξω πιο μακριά δεν είχα θάρρος. Σαν κάτι να ξέρω, σαν κάτι να υποπτεύομαι, πως δεν φεύγω για να σε ξεχάσω, μα για να μπορώ να έρχομαι. Σαν κάτι να ξέρω, σαν κάτι να υποπτεύομαι, πως δεν φεύγω για να σε ξεχάσω, μα για να μπορώ να έρχομαι. Όταν κάτι με κρατάει μακριά από αυτό που ήταν όμορφα δικό μου, ίσως είναι κάποια τύχη μου κακιά. Ότι έχουμε έλλειψη που αλλάζουν οι κληρονομητές. Είναι αυτοί που κάνουν το νερό τα παρατών του νερό, βγάζουν από τα άλατα του νερό, έτσι. Έχουν ψυχοστάσει, ψυχικές τέννοι έχουν βλάψει τους ψυχικές τέννοι. Το βγάζει εδώ στην κουβαλά. Εντάξει. Εκτός από αυτά, έχουμε τα ΙΤΑ ζήτα. Γεννήτες, αυτά οι κόκκινοι διακόπτες είναι τα ΙΤΑ ζήτα. Βγαίνει εκτός της ζωής ο διακόπτης αυτή, και αυτή η διακόπτης. Βγαίνουν εκτός και μπαίνουν διακόπτες του ΙΤΑ ζήτα. Για να δώσουν ρεύμα στον νοσοκομείο, έτσι. Εδώ είναι στον τι τραβάει η κάθε φάση που έχουμε. Κοιτάξτε τι αμπέρ τραβάει, ναι. Τώρα είναι και χαλαρά κιόλας. Μπορεί έχουμε 400-500 αμπέρ. Έχουν πολλά αμπέρ. Τα ΙΤΑ ζήτα δεν πως δεν φεύγω για να σε ξεχάσω, μα για να μπορώ να έρχομαι.